Γεια σου φίλε. Γεια ρε. Καλά είμαι εγώ, εσύ καλά? Ναι, μια χαρά, μια χαρά. Ωραία, μπράβο. Κάτσε ένα λεπτό εσύ εκεί, μη φύγεις. Εντάξει. Λοιπόν, μου είπα να κάτσω εδώ, άρα θα φύγω. Σκυλάκι, έλα εδώ, σκυλάκι, έλα εδώ. Μην τα κάνεις, σκυλάκι. Πού πήγε πάλι ο Βλάβος? Έλα, σκυλάκι, σκυλάκι. Πήγαινε πιάστο. Αφού με χάιδευε με τα δόντια του. Ρε, αφού σου είπα να κάτσεις εκεί, τι έφυγες? Με σακάντεψε κιόλας. Καλά, εγώ φεύγω ρε, άντε γεια.